Ετοιμαστείτε. Σε 48 ώρες ο Δεκέμβριος θα γίνει ιστορία, και εσείς θα είστε άλλος άνθρωπος. Όχι δραματικά άλλου, όχι ριζικά, αλλά ανεπιστρεπτή. Στις 29 Νοεμβρίου η σελήνη ενώνεται με τον Κρόνο. Αυτό είναι ένα κοσμικό σφραγίδα στο έγγραφο για το τέλος του φθινοπόρου. Και ήδη στις 30 ο Άρης φεύγει στο το πιο απομακρυσμένο σημείο από τη γη. Σαν ο κόσμος κάνει μια παύση πριν από αυτό που να ξεκινήσει το Δεκέμβριο. Και αν νιώθετε ένα παράξενο μείγμα κόπωσης και προσμονής, θλίψης και ανακούφισης, ολοκλήρωσης και αρχής, τότε σίγουρα αντιλαμβάνεστε την ενέργεια της στιγμής. Τελευταίες ώρες του Νοεμβρίου λειτουργούν ως πύλη μεταξύ των κόσμων, του κόσμου του φθινοπορεινού βάθους και του χειμερινού διαυγούς κόσμου, του κόσμου των δοκιμασιών και τον κόσμο των ανταμοιβών, τον κόσμο αυτού που ήσασταν και του κόσμου αυτού που γίνεστε. Δεν είναι απλά μια αλλαγή μήνα στο ημερολόγιο. Είναι ένα ενεργειακό όριο, μετά το οποίο αλλάζουν οι κανόνες του παιχνιδιού. Και όσοι κατανοούν τη φύση αυτής της μετάβασης, μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτές τις ώρες ως εφαλτήριο για μια εντελώς νέα ποιότητα ζωής. Γιατί ακριβώς αυτές οι 48 ώρες είναι τόσο σημαντικές, επειδή ο κόσμος σπάνια δίνει τόσο σαφή όρια. Συνήθως οι μεταβάσεις είναι ασαφείς, σταδιακές, αόρατες, αλλά το τέλος του Νοεμβρίου του 2025 είναι σαν μια πόρτα που κλείνει με ένα κλικ. Τι θα μείνει από αυτή την πλευρά της πόρτας, τι θα πάρετε μαζί σας, τι θα ξεκινήσει από την άλλη? Οι απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις θα καθορίσουν όχι μόνο την αρχή του Δεκεμβρίου, αλλά και ολόκληρο τέλος του έτους. Και έχετε 48 ώρες για να κάνετε αυτή τη μετάβαση συνειδητά και όχι από αδράνεια. Η ενέργεια του τέλους έχει μια ιδιαίτερη ποιότητα. Είναι ταυτόχρονα ολοκληρωτική και προπαρασκευαστική. Η σελήνη και ο Κρόνος συναντώνται στις 29 Νοεμβρίου, δημιουργώντας μια στιγμή κοσμικής σοβαρότητας. Αλλά δεν είναι βαρύτητα, είναι βάθος. Η σελήνη είναι τα συναισθήματά μας, ο Κρόνος είναι η σοφία μας. Και όταν ενώνουν, συμβαίνει αλχημία. Τα συναισθήματα γίνονται σοφά, και η σοφία γίνεται αισθητική. Αυτή είναι η μέρα που μπορείς να κοιτάξεις τον περασμένο μήνα χωρίς ροζ γυαλιά, αλλά και χωρίς μαύρα. Απλά να δούμε τι συνέβη. Να αποδεχτείς αυτό που ήταν και να αφήσεις πίσω αυτό που μουσική υπήρχε. Ο Άρης απομακρύνεται μέγιστη απόσταση στις 30 Νοεμβρίου, και αυτό είναι συμβολικό. Ο πλανήτης της δράσης, του αγώνα, προόδου, σαν να λέει: σταμάτα, δεν είναι ώρα για μάχες, είναι ώρα για σκέψη. Όταν ο πολεμιστής αφήνει το σπαθί του, γίνεται φιλόσοφος. Όταν ο μαχητής σταματά να παλεύει, γίνεται σοφός. Και αυτές οι τελευταίες ώρες του Νοεμβρίου μας προσκαλούν σε μια τέτοια μεταμόρφωση, από τη δράση στην κατανόηση, από τον αγώνα στην αποδοχή. Η κοσμική ηρεμία πριν από το Δεκέμβριο δεν είναι κενό, αλλά μια γεμάτη ησυχία, όπως σε συναυλιακή αίθουσα μεταξύ του τελευταίου ήχου της συμφωνίας και τα πρώτα χειροκροτήματα. Όλα έχει ήδη παιχτεί, αλλά δεν έχει ακόμη συνειδητοποιηθεί. Όλα έχει ήδη συμβεί, αλλά δεν έχει ακόμη ενσωματωθεί. Και αυτές οι 48 ώρες μας δίνονται για αυτή την ενσωμάτωση, ώστε ο Δεκέμβριος να μην είναι απλώς ένας μήνας που πέρασε, αλλά μέρος της ιστορίας μας, της σοφίας μας, μουσική της δύναμής μας. Τι περάσατε το Νοέμβριο? Η ερώτηση, στην οποία ο καθένας έχει τη δική του απάντηση, αλλά υπάρχουν και κοινά θέματα. Θυμηθείτε την πρώτη ημέρα του Νοεμβρίου. Ποιοι ήσασταν, μουσική ή τι ελπίδες είχατε, τι φόβους κρύβατε, και τώρα κοιτάξτε τον εαυτό σας σήμερα. Κάτι αδιόρατο έχει αλλάξει. Ίσως έχετε γίνει λίγο μουσική, πιο κοινική, λίγο σοφότεροι, λίγο κουρασμένοι, σκληραγωγημένοι, έχετε χάσει τις ψευδαισθήσεις σας ή έχετε αποκτήσει διάβγεια. Ο Δεκέμβριος ήταν ένας μήνας βαθιάς μεταμόρφωσης, ακόμα και αν δεν το απασχολημένοι με την επιβίωση στις καθημερινές μάχες. Τα μαθήματα και τα δώρα του Νοεμβρίου είναι τόσο στενά συνυφασμένα που είναι δύσκολο να διαχωρίσεις το ένα από το άλλο. Το μάθημα της υπομονής ήρθε μέσα από τη δοκιμασία της αναμονής, αλλά τώρα ξέρετε ότι μπορείτε μουσική να περιμένετε όσο χρειάζεται. Το μάθημα του να αφήνεις τα πράγματα να φύγουν ήρθε μέσα από απώλειες, αλλά τώρα είστε πιο ελεύθεροι από πριν. Το μάθημα της προσωπικής δύναμης ήρθε μέσα από στιγμές που φαινόταν ότι δεν έχετε δύναμη, αλλά εσείς σηκωθήκατε και προχωρήσατε. Κάθε μάθημα ήταν ταυτόχρονα δοκιμασία και δώρο. Μεταμόρφωση μέσω δοκιμασιών. Χαρακτηριστικό γνώρισμα του Νοεμβρίου 2025. Ήταν ένας μήνας αλχημιστής, που μετέτρεψε το μόλιβδο των προβλημάτων σε χρυσό εμπειρίας. Μήνας δάσκαλος, που δεν λυπόταν κόκκινο μελάνι, σημειώνοντας τα λάθη μας. Μήνας γλύπτης, που αποκόβανε όλα τα περιτά, για να αναδείξει την ουσία. Και τώρα, στις τελευταίες ώρες, μπορούμε τελικά να δούμε τι απέμεινε μετά από όλες αυτές τις μεταμορφώσεις, τα μαθήματα και τις αποκοπές. Είμαστε οι αληθινοί εαυτοί μας. Η ιδιαιτερότητα του Δεκεμβρίου του Δεκέμβρη είναι ότι ο καθένας είχε τη δική του διαδρομή, αλλά όλοι ακολουθούσαμε παράλληλες πορείες. Κάποιοι έχαναν για να βρουν, κάποιοι βρήκαν για να καταλάβουν την αξία, κάποιοι αγωνιζόταν για να μάθει να αφήνει. Κάποιοι άφηναν για να μάθουν να κρατάμε,
Αλλά όλοι προχωρούσαμε προς ένα σημείο, προς αυτές τις τελικές ώρες, όπου μπορούμε επιτέλους να αναπνεύσουμε και να πούμε: τα κατάφερα το Δεκέμβριο. Τα κατάφερα. Τελευταίες 48 ώρες του Νοεμβρίου δεν είναι απλά χρόνος, είναι ένα παράθυρο ευκαιριών. Να ολοκληρώσουμε το ημιτελές, είναι το πρώτο και κύρια αποστολή αυτών των ωρών. Αλλά δεν πρόκειται για το τρέξιμο με προσπάθειες να κλείσουμε όλες τις υποθέσεις. Πρόκειται για ενεργειακή ολοκλήρωση. Η συζήτηση που αναβάλατε μπορεί ήρθε η ώρα. Εκείνη η απόφαση που ορίμαζε όλο μήνα, μπορεί να είναι ώρα να ληφθεί. Το γράμμα που γράφτηκε, αλλά δεν στάλθηκε, μπορεί να σταλεί. Ο κόσμος σας δίνει 48 ώρες αυξημένης αγωγιμότητας, όταν η ολοκλήρωση γίνεται πιο εύκολα από το συνηθισμένο. Αξιοποιήστε αυτόν τον χρόνο. Αφήστε το Δεκέμβριο. Η δεύτερη αποστολή, εξίσου σημαντική. Κάθε μήνας έχει τη δική του ενεργειακή υπογραφή. Και να φέρει το βάρος του Δεκεμβρίου, είναι σαν που να κουβαλάς το φθινοπορεινό παλτό στις γιορτές της πρωτοχρονιάς γιορτή. Είναι ακατάλληλο και δύσκολο. Τι ακριβώς να αφήσεις, τις προσβολές που έχουν συσσωρευτεί, απογοητεύσεις που έχουν βιωθεί, την κούραση που έχει κάνει τη δουλειά της, αμφιβολίες που δεν ισχύουν πια. Φανταστείτε ότι όλα αυτά μένουν στον Νοέμβριο, σαν παλιό δέρμα που αποβάλλει το φίδι. Η προετοιμασία για το Δεκέμβρη δεν είναι να φτιάξετε μια λίστα με πράγματα που πρέπει να κάνετε και δώρα. Είναι ενεργειακή προετοιμασία. Ο Δεκέμβριος θα έρθει με τη δική του ενέργεια, πιο ελαφριά, εορταστική, αλλά και πιο απαιτητική ως προς αφήνεια προθέσεων. Αν το ξεκινήσετε με το βάρος του Δεκεμβρίου, θα φανεί φασαριόζικος και εξαντλητικός. Αν μπεις με ελαφρύ βήμα, θα σου αποκαλύψει με τη μαγεία και τις δυνατότητές του. Αυτές οι 48 ώρες είναι η κατάλληλη στιγμή για να ξεφορτωθείτε το περιττό βάρος. Πρακτική συμβουλή: το βράδυ της 29ης ή το πρωί 30 Νοεμβρίου, βρείτε μια ώρα ησυχίας. Όχι για διαλογισμό, όχι για πρακτικές, απλά για μια ειλικρινή συζήτηση με τον εαυτό σας. Τι παίρνω από τον Νοέμβριο, τι αφήνω, τι θέλω από το Δεκέμβρη, γράψτε το, αν χρειαστεί, ή απλά πείτε το δυνατά. Ο κόσμος θα σας ακούσει και το Δεκέμβριο θα εκπλαγείτε πόσο ακριβώς θα απαντήσει στις ερωτήσεις. Μήνυμα για τους κουρασμένους. Δεν μόνοι στην κουρασή σας. Αν τις τελευταίες εβδομάδες νιώθετε μαραθωνοδρόμο στα τελευταία χιλιόμετρα, όταν τα πόδια σας δεν σας κουβαλάνε, η αναπνοή σας έχει κοπεί και ο τερματισμός δεν είναι ορατός, να ξέρετε ότι είστε σχεδόν στο στόχο. Όχι στον τελικό προορισμό της ζωής σας, αλλά σε ένα σημαντικό ενδιάμεσο σημείο, όπου θα μπορείτε επιτέλους να σταματήσετε, να πάρετε ανάσα, να κοιτάξετε πίσω. Ο Δεκέμβριος απαιτούσε από εσάς περισσότερα από όσα να δώσετε, αλλά εσείς το κάνατε ούτως ή άλλως. Και ο κόσμος το βλέπει, το θυμάται, το εκτιμά. Μουσική, ο Δεκέμβριος θα είναι πιο εύκολος. Όχι επειδή τα προβλήματα θα εξαφανιστούν, αλλά επειδή η ποιότητά τους θα αλλάξει. Μετά τη μουσική, ο Δεκέμβριος θα φανεί ρευστός. Μετά το βάθος του Δεκεμβρίου, ο Δεκέμβριος θα είναι επιφανειακός, με την καλή ενίας, θα δώσει ανάσα. Μετά το δοκιμασιό του Δεκεμβρίου, ο Δεκέμβριος θα φέρει απλές γήινες χαρές, και η κόπια σας θα διαλυθεί σε αυτή την αλλαγή ρυθμού, όπως το αλάτι στο νερό. Το φως στο τέλος του τούνελ δεν είναι μεταφορά, αλλά η κυριολεκτική πραγματικότητα του Δεκεμβρίου. Οι μέρες θα αρχίσουν να μακραίνουν μετά το ηλιοστάσιο. Τα φώτα των γιορτών θα ανάψουν παντού. Αλλά το σημαντικότερο, το εσωτερικό φως, που ήταν αποσβένθηκε το Νοέμβριο, θα ανάψει ξανά. Θα το νιώσετε ήδη από την πρώτη ημέρα του Δεκεμβρίου, μουσική σαν κάποιος να πρόσθεσε φωτεινότητα την εικόνα του κόσμου. Κρατηθείτε. Απομένει λίγο ακόμα. Μήνυμα για τους δυνατούς. Η δύναμή σας έχει γίνει αντιληπτή και θα ανταμυφθεί. Είστε από εκείνους που το Νοέμβριο δεν επιβίωσαν, αλλά συνέχισαν να τραβούν το κάρο τους. Υποστηρίξατε άλλους, όταν οι ίδιοι χρειαζόσασταν υποστήριξη. Επίλυαν προβλήματα, όταν ήθελαν να κρυφτείτε κάτω από το πάπλωμα και να μην βγείτε έξω μέχρι την άνοιξη. Αντέχαμε χτύπημα μετά χτύπημα, χωρίς δείχνοντας πόσο πονάει. Χαμογελούσαν, όταν ήθελαν να κλάψουν. Δρούσαν, όταν ήθελαν να τα παρατήσουν. Η δύναμή σας δοκιμαστεί το Νοέμβριο και περάσατε τη δοκιμασία. Αλλά ξέρετε κάτι, ο Δεκέμβριος θα σας δώσει την ευκαιρία να χαλαρώσετε επιτέλους αυτή τη δυναιώνια ετοιμότητα για μάχη. Το ιδιαίτερο του Νοεμβρίου σας είναι ότι δεν επιτρέψατε τον εαυτό σας στην πολυτέλεια της αδυναμίας. Όταν οι άλλοι μπορούσαν να πέσουν και να ξαπλώσουν, εσείς συνεχίζατε να στέκεστε όρθιοι, γιατί κάποιος έπρεπε κρατήσει τον ουρανό, κάποιος βασιζόταν σε εσάς, κάποιος χρειαζόταν τη δύναμή σου, και εσύ την έδινες ακόμα και όταν φαινόταν ότι δεν είχες τίποτα άλλο να δώσεις. Αυτή η ικανότητα να είσαι δυνατός όχι για τον εαυτό σου, αλλά για τους άλλους. Είναι ένα σπάνιο χάρισμα, και ο κόσμος το βλέπει. Ετοιμότητα για το καινούριο. Το πλεονέκτημά σας έναντι σε όσους μόλις επέζησαν το Δεκέμβριο. Σας έχετε ακόμα πόρους όχι μόνο για ανάκαμψη, αλλά και για ένα άλμα.
Σαν ένας αθλητής που έχει κρατήσει δυνάμεις για τελική επιτάχυνση, είστε έτοιμοι για σίγμα πυρογιόταν η ΤΑΦ, ενώ οι άλλοι μόλις που φτάνουν του τερματισμού. Ο Δεκέμβριος θα ανοίξει τις πόρτες, στις οποίες θα μπορούν να μπουν μόνο εκείνοι που έχουν τη δύναμη να τις πρόξουν. Και αυτές οι πόρτες είναι ήδη ορατές, ίσως ακόμα θολά, αλλά τις αισθάνεστε να πλησιάζουν. Νέα έργα, νέες σχέσεις, νέα ύψη. Όλα αυτά περιμένουν το Δεκέμβριο όσους διατήρησαν τη δύναμή τους τον Νοέμβριο. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ο Δεκέμβριος θα σας φέρει αυτό που σας έλειψε στερηθήκατε τον Νοέμβριο. Την ευκαιρία να λάβετε. Δώσατε για τόσο πολύ καιρό, που ξεχάσατε πως είναι να λαμβάνετε. Υποστήριξη, φροντίδα, βοήθεια, αγάπη. Ο Δεκέμβριος θα σας υπενθυμίσει, και στην αρχή μπορεί να είναι άβολο. Έχετε συνηθίσει να δίνετε, όχι να παίρνετε. Αλλά αφήστε τον εαυτό σας να απολαύσει αυτή την πολυτέλεια. Έχετε κερδίσει όχι μόνο να δίνετε δύναμη, αλλά και να την αναπληρώνετε. Μήνυμα για τους χαμένους. Η αποπροσανατολισμός σας είναι προσωρινός και έχει βαθύ νόημα. Αν αισθάνεστε σαν πλοίο χωρίς πηξίδα στον ομίχλη του Δεκεμβρίου, αυτό δεν επειδή είστε αδύναμοι ή λάθος. Είναι επειδή τα παλιά σημεία αναφοράς δεν λειτουργούν, ενώ τα νέα δεν έχουν ακόμη εμφανιστεί. Ο παλιός χάρτης της ζωής αποδείχθηκε ανέφικτη. Οι προηγούμενοι στόχοι έχασαν το νόημά τους. Οι συνηθισμένοι ρόλοι δεν ταιριάζουν. Ο Δεκέμβριος κατέστρεψε πολλές ψευδαισθήσεις, έσβησε πολλούς φάρους, και τώρα βρισκόμαστε σε ειλικρινή άγνοια για το τι θα ακολουθήσει, πού να πάτε. Γιατί το κάνετε αυτό, η άγνοια δεν είναι κατάρα, αλλά ευλογία. Από αυτή θα γεννηθεί η αληθινή κατεύθυνση. Η απώλεια σας είναι σημάδι βαθιάς μεταμόρφωσης, όχι αποτυχίας. Η κάμπια είναι επίσης αποπροσανατολισμένη όταν μεταμορφώνεται σε πεταλούδα μέσα στο κουκούλι. Όλα όσα ήξερε για τον κόσμο που σέρνονται, δεν ισχύει πια, ενώ για τον κόσμο της πτήσης δεν το γνωρίζει ακόμα. Βρίσκεστε τώρα σε αυτό το κουκούλι μεταξύ του παλιού και του νέου εαυτού σας. Και η αποπροσανατολισμός είναι φυσικό μέρος της διαδικασίας. Μην βιάζεστε, μην απαιτείτε άμεση σαφήνεια. Θα έρθει όταν ολοκληρωθεί η μεταμόρφωση. Η κατεύθυνση θα έρθει το Δεκέμβριο, και μάλιστα προσδόκητα και ακριβής. Όχι μετά από μακρές σκέψεις και επώδυνες αναζητήσεις, αλλά μέσω μιας ξαφνικής κατανόηση. Να το βρήκα. Ίσως μέσα από μια τυχαία συνάντηση με έναν άνθρωπο, που θα πει τα σωστά λόγια, μέσω μια προσδόκητη πρόταση που αντυχεί με κάτι βαθύ μέσα μας, μέσω ενός βιβλίου, μιας ταινίας, ενός τραγουδιού που θα πέσει στα μάτια και στα αυτιά ακριβώς την κατάλληλη στιγμή, μέσω ενός ονείρου που θα τα εξηγήσει όλα χωρίς λέξεις. Ο Δεκέμβριος ειδικεύεται σε τέτοιες ξαφνικές διαφωτίσεις για όσους αναγνώρισαν ειλικρινά την απώλεια τους Νοέμβριο. Η ομίχλη θα διαλυθεί κυριολεκτικά στις πρώτες μέρες του Δεκεμβρίου. Θα είναι σαν μετά από μια μακρά πτήση μέσα στα σύννεφα, το αεροπλάνο επιτέλους βγαίνει σε καθαρό ουρανό. Ξαφνικά, εντελώς, ανεπιστρεπτή. Και θα δείτε ότι όλο αυτό το καιρό πετούσατε στη σωστή κατεύθυνση, απλά δεν το βλέπατε αυτό μέσα στην ομίχλη. Η απώλεια σας δεν ήταν σφάλμα πορείας, αλλά απαραίτητη πτήση μέσα από τα σύννεφα. Και η θέα που θα ανοίξει μπροστά σας όταν φτάσετε στην κορυφή, θα αντισταθμίσει όλη τη φλότητα της πτήσης. Η πίστη είναι πιο σημαντική από τη σαφήνεια. Το κύριο μάθημα που μάθατε τον Νοέμβριο, ακόμα και αν δεν το διατυπώσατε έτσι, να προχωράτε όταν δεν βλέπεις το δρόμο, να πιστεύεις όταν δεν αποδείξεις, να συνεχίζεις όταν δεν καταλαβαίνεις το νόημα. Αυτή η πίστη, σφυριλατημένη στην αβεβαιότητα του Δεκεμβρίου, θα γίνει πιο πολύτιμο απόκτημα. Θα μείνει μαζί σας για πάντα. Και στο μέλλον, όταν έρθει ξανά η ώρα βεβαιότητας, και θα έρθει, θα θυμηθείτε, το έχω περάσει από αυτό και το ξεπέρασα, και αυτή η μνήμη θα μου δώσει δύναμη να συνεχίσω. Η σοφία του φθινοπόρου δεν είναι φιλοσοφικές σκέψεις, αλλά πρακτική γνώση, που αποκτήθηκε μέσω ζωή. Τι να πάρουμε μαζί μας από αυτό το διάστημα του βάθους και της μεταμόρφωσης, πάρτε μαζί σας την κατανόηση της πραγματικής σας δύναμης. Μουσική, όχι αυτή που επιδεικνύεται στους άλλους, αλλά αυτή που εκδηλώνεται όταν κανείς δεν βλέπει. Αποκτήστε γνώση των πραγματικών ορίων σας, που τελειώνει η υπομονή και αρχίζει η σοφή υποχώρηση. Αποκτήστε την εμπειρία της πλοήγησης στην ομίχλη, την ικανότητα να κινείστε όταν δεν βλέπετε τον προορισμό. Αυτές δεξιότητες, σφυριλατημένες στο φθινοπορεινό σιδηρουργείο, θα σας φανούν χρήσιμες όχι μόνο το Δεκέμβριο, αλλά και σε όλη τη μετέπειτα ζωή. Τι να αφήσετε στον Νοέμβριο, για να μην κουβαλάτε περιττό βάρος, αφήστε τη συνήθεια να περιμένετε το χειρότερο. Ο Δεκέμβριος σας έμαθε να επιβιώνετε, αλλά ο Δεκέμβριος σας προσκαλεί να ζήσετε. Αφήστε την πανοπλία που φτιάξατε για την προστασία σας. Ήταν απαραίτητη στις μάχες του Νοεμβρίου, αλλά θα σας εμποδίσει να δεχτείτε τα δώρα του Δεκεμβρίου. Αφήστε πίσω την ιστορία ότι είστε θύμα των περιστάσεων. Πέρασε στο Δεκέμβρη, άρα είστε πιο δυνατοί από οποιασδήποτε συνθήκες.
Η εσωτερική συγκομιδή αυτού του φθινοπόρου είναι πλουσιότερη από φαίνεται. Αποκτήσατε εμπειρία επιβίωσης σε αβεβαιότητα, την ικανότητα να βρίσκετε στήριγμα στον εαυτό σας όταν οι εξωτερικές βάσεις καταραίουν. Την ικανότητα να διακρίνετε το σημαντικό από το επίγον, το παρόν από το ψευδές. Η ικανότητα να διατηρεί κανείς την ανθρωπιά του σε απάνθρωπες συνθήκες. Δεν είναι απλά μαθήματα, είναι κεφάλαιο που θα αποφέρει κέρδη για χρόνια. Ιδιαίτερη σοφία των τελευταίων ημερών του Νοεμβρίου στην κατανόηση της κυκλικότητας. Όλα όσα ήταν δύσκολα, θα γίνουν εύκολα. Όλα όσα ήταν κλειστά, θα ανοίξουν. Όλο αυτό που φαινόταν ως τέλος, θα αποδειχθεί μετάβαση. Αυτή η κυκλικότητα δεν είναι παρηγοριά, αλλά νόμος, τόσο αξιόπιστος όσο η αλλαγή των εποχών. Και αν έχετε μάθει να εμπιστεύεστε αυτόν τον νόμο τον Νοέμβριο, ο Δεκέμβριος θα σας δείξει πώς λειτουργεί προς όφελός σας. Μουσική, οι προετοιμασίες για το Δεκέμβριο δεν ξεκινούν με εξωτερικές ενέργειες, αλλά με εσωτερική αναπροσαρμογή. Η ενέργεια των εορτών ήδη χτυπά την πόρτα, αλλά πολλοί δεν είναι έτοιμοι να την αφήσουν να μπει μετά βαρύτητα του Δεκεμβρίου. Πώς να αλλάξετε στάση? Ξεκινήστε με μικρά βήματα. Αφήστε τον εαυτό σας να σκεφτείτε κάτι ευχάριστο χωρίς να νιώθετε ενοχή. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να ανυπομονεί χωρίς το φόβο απογοήτευσης. Δοκιμάστε τη χαρά χωρίς να σκέφτεστε αυτό που δεν έχει ακόμη αποφασιστεί. Ο Δεκέμβριος δεν απαιτεί από εσάς να ξεχάσετε το Δεκέμβριο. Σας προσφέρει να ξεκουραστείτε από αυτόν. Από το βάθος τη χαρά, αυτή η μουσική μετάβαση μπορεί να είναι απότομη, σαν ένα άλμα σε κρύο νερό. Ο Δεκέμβριος σας βύθισε στα βάθη της ψυχής, σας ανάγκασε να κοιτάξετε τις σκοτεινές πλευρές, να δουλεύετε με τον πόνο. Ο Δεκέμβριος σας προσκαλεί να ανέβετε στην επιφάνεια, όπου υπάρχει φως, αέρας, απλές χαρές. Μην φοβάστε αυτή την ανάδυση, δεν είναι προδοσία του βάθους, αλλά φυσική κίνηση. Δεν μπορείς να μένεις συνέχεια στο βάθος, αλλιώς θα ξεχάσετε γιατί βουτήξατε. Η νέα ποιότητα του χρόνου θα εμφανιστεί ήδη την 1η Δεκέμβρη. Ο χρόνος θα σταματήσει η μουσική να είναι παχύρευστο και αργό. Οι μέρες θα αρχίσουν να περνούν γρηγορότερα, αλλά θα χωράνε περισσότερα. Θα εμφανιστεί η αίσθηση της κίνησης προς κάτι καλό, και όχι από κάτι κακό. Αυτή η αλλαγή στην ποιότητα του χρόνου, ένα δώρο του σύμπαντος σε όσους πέρασαν με ειλικρίνεια το Δεκέμβριο. Ο χρόνος γίνεται σύμμαχος και όχι εχθρός. Η πρακτική προετοιμασία είναι επίσης σημαντική, αλλά είναι δευτερεύουσα. Αν είστε ενεργειακά έτοιμοι για το Δεκέμβρη, τα πρακτικά θέματα θα τακτοποιηθούν από μόνα τους. Αν όχι, κανένα λίστα και κανένα σχέδιο δεν θα βοηθήσει. Γι' αυτό, σε αυτές τις τελευταίες 48 ώρες του Νοεμβρίου, εστιάστε στην εσωτερική μετάβαση. Το εξωτερικό θα ακολουθήσει το εσωτερικό, όπως η σκιά ακολουθεί τον άνθρωπο. Η συμβουλή για τη μετάβαση ακούγεται απλό: εμπιστευτείτε τη διαδικασία. Δεν περάσατε το Δεκέμβριο τυχαία. Κάθε πρόκληση ήταν ένα μάθημα. Κάθε απώλεια ήταν απελευθέρωση. Κάθε πόνος ήταν μια μοίηση. Και τώρα, που στέκεστε στο κατόφλι του Δεκεμβρίου, είστε έτοιμοι για ομικρόν με τόνο τι θα φέρει. Όχι επειδή ξέρετε τι θα συμβεί, αλλά επειδή ξέρετε ότι ομικρόν με τόνο τι και να συμβεί, θα τα καταφέρετε. Ο Δεκέμβριος σας έδωσε αυτή τη γνώση και κανείς δεν μπορεί να σας την πάρει. Τα καταφέρατε. Δεν είναι απλά λόγοι ενθάρρυνσης. Είναι γεγονός. Κοιτάξτε, διαβάζετε αυτές τις γραμμές, άρα περάσατε όλη τη διαδρομή του Νοεμβρίου. Ίσως με απώλειες, ίσως με ουλές, ίσως, εξαντλημένοι μέχρι το άκρο, αλλά φτάσατε. Και αυτό είναι ένα επίτευγμα που πολλοί υποτιμούν, επειδή έχουν συνηθίσει να εκτιμούν μόνο τους θριάμβους, χωρίς να παρατηρούν τις σιωπηλές νίκες της επιβίωσης. Καλώς ήρθατε στο χειμώνα. Όχι απλά στον ημερολογιακό, αλλά στον ενεργειακό. Ο χειμώνας, η εποχή της κρυστάλλωσης όσων σπάρθηκε την άνοιξη, καλλιεργήθηκε το καλοκαίρι, συλλέχθηκε το φθινόπωρο. Όλα όσα περάσατε το Νοέμβριο, τώρα θα κρυσταλλωθεί σε σοφία, δύναμη, διάβγεια. Όχι αμέσως, όχι αύριο. Αλλά η διαδικασία έχει ήδη ξεκινήσει και τα πρώτα κρυστάλλους θα τους δείτε ήδη το Δεκέμβριο. Η τελική αλήθεια αυτών των 48 ωρών. Στέκεστε ανάμεσα σε δύο κόσμους. Πίσω σας ο Δεκέμβριος με τα μαθήματά του. Μουσική μπροστά ο Δεκέμβριος με τις υποσχέσεις του, και εσείς βρίσκεστε σε ένα σημείο δύναμης, όπου μπορείτε να επιλέξετε τι να πάρετε από το παρελθόν και τι να αφήσετε να έρθει από το μέλλον. Είναι σημείο μεταξύ, δεν είναι κενό, αλλά θέση μέγιστης δυναμικής. Χρησιμοποιήστε τη με σύνεση. Το τελευταίο που είναι σημαντικό να θυμάστε, είναι οι μεταβάσεις δεν είναι εύκολα, αλλά είναι ευλογημένες. Και αυτή η μετάβαση είναι μία από αυτές. Δεν απλά περνάτε από τον Νοέμβριο στο Δεκέμβριο. Περνάτε από τη μία εκδοχή του εαυτού σας άλλη,
από τις δοκιμασίες που περάσατε σε αξίζει τις ανταμοιβές, από το βάθος στο ύψος, από το σκοτάδι στο φως, τις τελευταίες 48 ώρες του φθινοπόρου, τις τελευταίες 48 ώρες δοκιμασιών, τις πρώτες 48 ώρες της απελευθέρωσης. Η σελήνη και ο Κρόνος ευλογούν τη μετάβασή σας με σοφία. Ο Άρης, απομακρύνοντας, παίρνει μαζί του την ανάγκη για αγώνα. Ο Δεκέμβριος περιμένει με αγκαλιά. Είστε έτοιμοι, ακόμα και αν δεν το νιώθετε αυτό. Ο Δεκέμβριος σας έκανε πιο δυνατούς. Ο Δεκέμβριος θα δείξει γιατί ήταν απαραίτητη αυτή η δύναμη. Εμπιστευτείτε, αφήστε τα όλα πίσω, κάντε το βήμα. Ένας νέος κόσμος σας περιμένει από την άλλη του ημερολογιακού φύλου, και αξίζετε να μπείτε σε αυτό με ψηλά το κεφάλι.